Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε καλά. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά, είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Πάω να συναντηθώ με την Τέμι για να πάμε στη συναυλία του Louis Tomlinson στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην πλατεία Νερού, στο Φάληρο κάπου είναι, ναι. Ο ήλιος δεν λέει να με αφήσει και θα μου πει θα φορείς γυαλιά γιατί δεν τα φοράς, γιατί θέλουν καθάρισμα και αυτή τη στιγμή δεν τα καθάρισα. Αλλά ναι, αυτά. Τα λέμε σε λίγο. Τελείωσε η συναυλία, πώς νιώθεις? Ήτανε φοβερός. Πολύ καλός και είχε και αλλά φοβερός, δηλαδή πολύ ωραίο κλίμα, πολύ ωραίο vibe, πολύ δεν ξέρω. Ευγενικός. Ναι, μας είπε 6 φορές αλλά ήταν φοβερό. Τώρα πάμε να ακολουθήσουμε το πλήθος που βγαίνει εκεί πέρα
Κάποια στιγμή πιστεύω ότι θα βγούμε, εσύ τι λες? Αυτά. Από ό,τι καταλαβαίνετε, άλλη μια φορά ξέχασα να κλείσω το βίντεο όταν ήρθα σπίτι, αλλά δεν πειράζει, το κάνω τώρα. Η συναυλία ήταν πάρα πολύ ωραία. Ακόμα δεν νομίζω ότι θα το συνειδητοποιήσω σύντομα ότι ήρθε στην Ελλάδα ο Λούις και τον είδαμε. Είναι το πρώτο μέλος που έρχεται Ελλάδα, οπότε είναι λίγο πολύ σουρεάλ. Αλλά ήταν υπέροχα και όλο το κλίμα και όλοι όσοι φωνάζανε. Δεν ξέρω, ήταν πάρα πολύ όμορφα. Ευελπιστώ στο μέλλον να έρθουν και άλλοι από τους Σουαντί, γιατί κάποιος έκανε την αρχή, πρέπει να ακολουθήσουν και άλλοι. Έτσι είναι το σωστό. Αλλά ναι, ήταν ωραία και γενικά οι συναυλίες με φίλους είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Οπότε ναι, αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like. Αν ήσασταν στη συναυλία να μου πείτε πώς περάσατε κι εσείς. Αυτά. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!